Ρένο, για πάμε. Πάμε και στο χάρτη σιγά σιγά, εκεί στην Αχαΐα. Πάμε στα Καλάβρητα, στο ορεινό αυτό, στην ορεινή αυτή Κωμόπολη. Και σιγά σιγά, κυρίες και κύριοι, θα κάνουμε τη διαδρομή, μια μαγική διαδρομή με τον Οδοντοτό. Ο καλύτερος οδοντοτός σιδηρόδρομος σε ολόκληρη την Ευρώπη. Με το τρένο λοιπόν θα ξεκινήσουμε από τον Γιακοφτό που είναι πιο ψηλά και θα φτάσουμε εδώ στα Καλάβρητα, 22 χιλιόμετρα μαγείας. Επίσης, πολλές προσωπικές ιστορίες. Ο φίλος μας που θα μας μιλήσει είχε τον μπαμπά του σταθμάρχη και χρόνια ολόκληρα στον Οδοντοτό. Φύγαμε κατευθείαν, ξεκινά το ταξιδάκι μας από τα Καλάβρητα. Είναι ορεινή κωμόπολη του νομού Αχαΐας. Είναι χτισμένα στις πλαγιές των Αρωανίων, του Χελμού, σε υψόμετρο 737 μέτρων. Είναι χτισμένα στη θέση της αρχαίας αρκαδικής πόλης Κίνεθας ή Κίνεθης. Το όνομα Καλάβρητα, καλές βρύσες δηλαδή, φαίνεται να το απέκτησαν την εποχή της Φραγκοκρατίας, τον 13ο αιώνα μετά Χριστόν. Η ευρύτερη περιοχή αποτελεί μοναδικό τουριστικό θέρετρο χειμώνα και καλοκαίρι. Και η διαδρομή Διακοφτό Καλάβρητα με τον Οδοντοτό σιδηρόδρομο αποτελεί εμπειρία ζωής για τον επισκέπτη. Συναντήσαμε τον Αλέξη Λεχουρίτη στο σταθμό του Οδοντοτού στο Διακοφτό για να κάνουμε μαζί τη διαδρομή προς τα Καλάβρητα. Ο κ. Λεχουρίτης είναι υπάλληλος του Δήμου Καλαβρίτων αλλά έχει συνδέσει τη ζωή του με τον Οδοντοτό σιδηρόδρομο. Ο πατέρας του σταθμάρχης στα παλαιότερα χρόνια και εκείνος συνεχιστής της οικογενειακής παράδοσης. Έχει μάλιστα δημιουργήσει και ένα site, το odontotos.com, στο οποίο μπορεί οποιοδήποτε να μάθει την ιστορία του οδοντού. Η στιγμή που ταξιδεύουμε τώρα είναι ό,τι πιο σύγχρονο κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή σε οδοντοτό σιδηρόδρομο στην Ευρώπη. Είναι ελβετικής κατασκευής, που τους υπομεθευτήκαμε το 2009, τέσσερους σειρμούς. Να σας πω δύο λόγια για την ιδιαιτερότητα του οδοντοτού. Τα έργα ξεκίνησαν το 1890 και το 1896 άρχισαν να γίνονται τα δρομολόγια. 10 Μαρτίου του 1896 έγινε το πρώτο δρομολόγιο με ατμήλατο, δηλαδή με ατμομηχανή που δούλευε με κάρβουνο. Πρέπει να σας αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι μία από αυτές τις μηχανές έχει διασωθεί. Είναι κατασκευή στο 1891 και αυτές τις μέρες τελείωσε η επισκευή της στο γενικό εργοστάσιο του ΟΣΕ στον Πειραιά και θα έχουμε τη δυνατότητα να την εκμεταλλευτούμε, δηλαδή να κάνει κάποια δρομολόγια στη διαδρομή αυτή. Ελπίζω δηλαδή την καλοκαιρινή περίοδο να κάνει κάποια δοκιμαστικά. Το λέμε οδοντοτό, διότι ενδιάμεσα στις ράγες υπάρχει άλλη τροχιά με οδόντωση, ώστε να μπορεί ο σειρμός να ανταπεξέλθεται στις ανωφέρειες και στις κατωφέρειες που έχει διαδρομή. Γιατί σε πολλά σημεία είναι και πάνω από 10%. Δεν θα μπορούσε λοιπόν ούτε να ανέβει, να καλύψει την υψομετρική διαφορά των 750 μέτρων, διότι από το Διακοφτό ξεκινάμε 0 και φτάνουμε σε 750 στα Καλάβρητα. Ούτε να κατέβει φυσικά. Αυτή η διαδρομή που κάνει μπορώ να τη χαρακτηρίσω μία από τις καλύτερες διαδρομές, τις σιδηροδρομικές διαδρομές στα Βαλκάνια. Θα το διαπιστώσετε και μόνοι σας. Ξεκινάμε από τη θάλασσα και φτάνουμε στο βουνό
θα καλάβετε στο Χελμό. Το τι θα δείτε στη διαδρομή δεν θα σας το περιγράψω, θα σας αφήσω να το απολαύσετε. Για το σιδηροδρόμο των Καλαβρίτων, λόγω της ιδιαιτερότητας της διαδρομής, γίνονται με όλους τους κανονισμούς ασφαλείας. Υπάρχουν όλα τα στάνταρ ασφαλείας. Παρατήρησα επίσης ότι κάποιος σειρμός που κάνει ένα μικρό ταξίδι, όπως κάνουμε εμείς, μπαίνει για έλεγχο και μετά ξαναβγαίνει πάλι. Η διάρκεια της διαδρομής είναι μία ώρα. Αυτός που λόγω χάρη ο σειρμός που πάμε τώρα, θα πάει στα Καλάβρητα και θα επιστρέψει στο μηχανισμό του διακοπτού για να γίνει έλεγχος. Θα χρησιμοποιηθεί άλλος σειρμός που θα είναι ελεγμένος για να κάνει τη διαδρομή. Και αυτό γιατί είναι τέτοια διαδρομή. Έχει ιδιαιτερότητες, βέβαια. Σας είπα ότι είναι κλίσεις πάνω από 10%. Στην παλιά η διαδρομή δημιουργήθηκε, ας πούμε, για να έχει έξοδος η επαρχία Καλαβρίτων με το σύνδεση με τον έξω κόσμο. Τώρα, σήμερα, ας πούμε, είναι καθαρά τουριστική διαδρομή. Έχει προσέλευση από όλα τα κράτη που μπορούμε να πούμε. Έχει τη δυνατότητα να μεταφέρει 120 άτομα ο κάθε σειρμός. Αν υπάρχει ζήτηση, μπορεί να γίνει ζεύξη σε δύο σειρμούς και να διπλασιαστεί ποσότητα μπορεί να μεταφέρει. Έχει πάρα πολλά τούνελ, πολλές γέφυρες. Πρέπει να συμπληρώσω ότι ό,τι βλέπετε στη διαδρομή, τυχεία αντιστήριξης, τούνελ, οτιδήποτε έχουν γίνει με τα χέρια, χωρίς εργαλεία. Και επαναλαμβάνω, εδώ και 119 χρόνια, το 1890, που ξεκίνησε το έργο και τελείωσε μέσα σε 6 χρόνια. Το δεύτερο Σαββατοκύριακο του Μαΐου, ορειβάτες από όλη την Ελλάδα περπατούν την απόσταση Καλάβρητα-Διακοφτό στα χνάρια της σιδηροδρομικής γραμμής. Ξεκινάνε ορειβάτες από όλη την Ελλάδα στα χνάρια της γραμμής και κατεβαίνουν και φτάνουν μέχρι το Διακοφτό. Είναι... Πόση ώρα γίνεται αυτή η διαδρομή? Τα Καλάβρητα είναι 6 ώρες περπατώντας. 6 ώρες περπάτημα. Αυτό που βλέπεις όμως περπατώντας, νομίζω ότι είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που θα απολαύσεις με το τρένο. Διότι έχεις την ιδιαιτερότητα να περπατάς και να βλέπεις κάθε σημείο, να μυρίζεσαι τα αρώματα από τα αγριολούλουδα, να ακούς τα νερά και να απολαμβάνεις τους καταράκτες. Είναι το κάτι άλλο. Βρεθείτε στο Διακοφτό ή τα Καλάβρητα, κάντε έστω μία φορά τη συγκεκριμένη διαδρομή που διαρκεί περίπου μία ώρα. Αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες τουριστικές ατραξιών της χώρας μας. Ο Βουραϊκός ποταμός και το τρένο που πορεύονται μαζί μέσα στο φαράγγι είναι εικόνες που θα χαραχθούν βαθιά στη μνήμη σας.